Γεια σου, είμαι ο Νικόλας και σε καλωσορίζω στους Ενδυνάμει Φοιτητές. Καλώς ήρθες στο τρίτο επεισόδιο της σειράς «Ανατομία χωρίς καφέ δεν βγαίνει». Σήμερα μπαίνουμε στον αυχένα και όχι, δεν εννοώ μόνο στον πόνο από το διάβασμα στο λάπτοπ. Μιλάμε για τους αυχενικούς σπονδύλους και πιο συγκεκριμένα για τον Α1 και Α2. Αρχικά θα μιλήσουμε για τα βασικά στοιχεία περιγραφής των σπονδύλων. Πρώτον, η μορφολογία, που είναι ακανόνιστα οστά, είναι μονά οστά και η λειτουργία τους είναι η προστασία του νοτιαίου μυελού, η στήριξη, η κίνηση και η απόσβεση κραδασμών, ενώ εντοπίζονται στον αυχένα και πιο γενικά στην οπίσθια μέση γραμμή του κορμού. Οι αυχενικοί σπονδύλοι είναι οι πιο κινητοί και οι πιο ευάλωτοι, άρα και οι πιο ενδιαφέροντες. Η αυχενική μοίρα της σπονδυλικής στήλης έχει 7 σπονδύλους, από τον Α1 έως τον Α7, αλλά δεν είναι όλοι οι ίδιοι. Όχι γιατί έχουν attitude, αλλά γιατί κάποιοι έχουν μοναδική δομή και λειτουργία. Αυτούς τους αποκαλούμε άτυπους. Οι άτυποι σπόνδυλοι είναι ο Α1, η άτλαντας, ο Α2, η άξονας, ο Α6 και ο Α7. Ο Α1 και ο Α2 είναι οι πιο διάσημοι. Ο αυχένας δεν είναι copy-paste ή copy-paste 7 φορές. Οι πρώτοι δύο είναι οι ειδικές αποστολές, οι επόμενοι τρεις είναι η γραμμή παραγωγής και οι τελευταίοι δύο έχουν το δικό τους χαρακτήρα. Ξεκινάμε με τον άτλαντα. Ο πρώτος αυχενικός σπόνδυλος δεν έχει σώμα, δεν έχει ακανθώδη απόφυση, έχει σήμα δαχτυλιδιού και στηρίζει ολόκληρο το κρανίο. Και αν σκεφτείς, σαν τον Θεό Άτλαντα που κρατούσε τον ουρανό, ναι, ακριβώς αυτό και μπράβο σου. Ο Άτλας δεν είναι απλά δαχτυλίδι. Είναι σαν μικρό αρχιτεκτονικό σχέδιο. Απλό, λειτουργικό, αλλά γεμάτο λεπτομέρειες. Σαν δομικά στοιχεία. Αρχικά βλέπουμε πρόσθετο τόξο, μικρότερο από το οπίσθιο, οπίσθιο τόξο, μεγαλύτερο και κυρτό και εγκάρσιες αποφύσεις με εγκάρσια τρίματα. Διαθέτει τις άνω αρθρικές επιφάνειες του άτλαντα, που είναι κύλες και έχουν σχήμα νεφρού και είναι προσανατολισμένες προς τα πάνω και έσω για να αρθρώνονται με τους κονδύλους του ηνιακού οστού, στην άτλαντο-ηνιακή άρθρωση, το αρθρικό βοθρείο του όδοντα, στο πίσω μέρος του πρόσθετου τόξου που αρθρώνεται με τον όδοντα του Α2, το πρόσθετο φύμα που βρίσκεται μπροστά στο πρόσθετο τόξο και το πίσω φύμα στη μέση του πρόσθετου τόξου που ουσιαστικά είναι αντί της ακανθώδους απόφυσης. Το πιο σημαντικό σε αυτήν την εικόνα είναι η άβλακα της σπονδυλικής αρτηρίας, η οποία βρίσκεται πάνω από το οπίσθιο τόξο. Και τώρα ήρθε η ώρα να δούμε και την κατόψη. Βλέπουμε ακριβώς τα ίδια πράγματα με μία μικρή επισήμανση που θα ήθελα να κάνω. Οι εγκάρσιες αποφύσεις έχουν χαρακτηριστικά ανοίγματα. Τα εγκάρσια αρτρήματα, από όπου διέρχεται η σπονδυλική αρτηρία, η οποία τροφοδοτεί με αίμα τον εγκέφαλο. Στη συνέχεια βλέπουμε τις κάτω αρθρικές επιφάνειες, οι οποίες είναι επίπεδες και ελαφρώς κεκλειμμένες για την άρθρωση με τον άξονα ή αλλιώς τον Α2. Και αφού μιλήσαμε για τα χαρακτηριστικά, ας τον προσανατολίσουμε κιόλας τον άτλαντα. Πάνω βρίσκονται οι μεγαλύτερες αρθρικές κοιλότητες, μπροστά το πρόσθετο τόξο, το οποίο είναι πιο κοντό από το οπίσθιο, ενώ μπροστά και έσω το αρθρικό βοθρείο του όδοντα. Και ήρθε η ώρα να μιλήσουμε για τον Α2 και τον άξονα. Ο άξονας έχει κάτι που δεν έχει κανένας άλλος σπόνδυλος, τον όδοντα. Αυτός είναι το καρφί πάνω στο οποίο γυρίζει ο άτλας. Αν ο άτλας είναι ο κρίκος, ο άξονας είναι το αξονάκι της κίνησης. Τα δομικά του στοιχεία είναι: αρχικά ο όδοντας ξεκινάει από το σώμα και προβάλλει προς τα πάνω η πρόστια αρθρική επιφάνεια του όδοντα για την άρθρωση με το βοθρείο και το σύνδεσμο του Α1, οι άνω αρθρικές επιφάνειες για την άρθρωση με τον άτλαντα και είναι κεκλειμμένες κατά προσέγγιση 20 μοίρες προς τα πάνω και έξω, επιτρέποντας την περιστροφική κίνηση του κεφαλιού, οι κάτω αρθρικές επιφάνειες για την άρθρωση με τον Α3 και οι εγκάρσιες αποφύσεις με τα εγκάρσια τρίματά τους. Στη συγκεκριμένη εικόνα βλέπουμε την οπίσθια αρθρική επιφάνεια του όδοντα και την ακανθώδη απόφυση, η οποία είναι παχιά και ισχυρή. Οι περισσότεροι αυχενικοί σπόνδυλοι
εκτός του α1 και α7 έχουν διχαλωτές ακανθώδεις αποφύσεις, οι οποίες χρησιμεύουν ως σημεία πρόσφυσης των μειών και των συνδέσμων. Εδώ βλέπουμε το σπονδυλικό τρίμα, που είναι πλατή για τον νοτιό μυέλο, και τα δύο πέταλα, τα οποία είναι στιβαρά και ανθεκτικά. Και τέλος, βλέπουμε λίγο καλύτερα τα εγκάρσια τρίματα. Και αφού μιλήσαμε για τα χαρακτηριστικά του α2, ας τον προσανατολίσουμε και αυτόν. Ο όδοντας προβάλλει πάνω και μπροστά, προσανατολίζεται προς τον άτλαντα. Η ακανθώδης απόφυση δείχνει την οπίστια πλευρά και τα εγκάρσια τρίματα είναι στα πλάγια, όπως σε όλους τους αυγενικούς. Τώρα γράψε μου στα σχόλια τον προσανατολισμό του οστού που βλέπεις. Και κάπου εδώ ξέρεις πλέον ποιος κρατάει το κεφάλι σου όρθιο, ποιος του επιτρέπει να κοιτάει δεξιά και αριστερά και ποιοι σπόνδυλοι κάνουν τον αυχένα να δουλεύει σε ένα ελβετικό μηχανισμό ορολογιού. Αν σου άρεσε το βίντεο, κάνε ένα like, άφησε ένα σχόλιο με απορίες ή επόμενα θέματα και κάνε εγγραφή, γιατί το κεφάλι μπορεί να το κρατάει ο Άτλας, αλλά την επιτυχία στο μάθημα την κρατάς εσύ. Μην ξεχνάς και τα social media. Instagram, Facebook, X, TikTok. Είμαι εδώ για να κάνουμε την ιατρική λιγότερο τρομακτική και πιο ξεκάθαρη. Τα λέμε στο επόμενο μάθημα.